Μια νεαρή κοπέλα έχει έρθει στη Συναγωγή Εκκλησία Όλων των Εθνών Θεσσαλονίκης σε πραγματικά απελπιστική κατάσταση. Φανερά εκτός ελέγχου, δεν μπορεί να συγκρατήσει τον εαυτό της, καθώς το πνεύμα που τη βασανίζει παίρνει τον έλεγχο. Δίπλα της στέκονται ο αδερφός και ο πατέρας της, οι άνθρωποι που βιώνουν καθημερινά το δράμα μαζί της, οι οποίοι προσπαθούν να την ηρεμήσουν. Απεγνωσμένοι έχουν τρέξει στον Ιησού Χριστό ως μοναδική λύση στο πρόβλημά τους. Ο Θεός είναι η μόνη διέξοδος για αυτή την οικογένεια, γιατί Αυτός είναι ο μόνος που έχει την απάντηση σε όλα τα ζωτικά ζητήματα της ζωής. Ας ακούσουμε από αυτούς. Μπορείτε να μας πείτε το όνομά σας και από πού έρχεστε? Από Καβάλα και με λένε Νεζίρ. Μπορείς να μας πεις ποια είναι η κοπέλα δίπλα σου? Είναι η αδερφή μου. Δεν νιώθει καλά, γίνεται άλλος άνθρωπος. Αυτό έχει ξεκινήσει εδώ και 20-25 μέρες, μπορεί και ένα μήνα. Αλλάζει, γίνεται άλλος άνθρωπος. Δεν μας θέλει, θέλει να αυτοκτονήσει με λίγα λόγια. Τρέμει, κάνει διάφορα. Δεν μπορώ, πώς να σας το περιγράψω. Πήγαμε σε ένα χότζα. Δεν έκανε κάτι φυλαχτά, κάτι αυτά, αλλά δεν έγινε τίποτα. Πήγαμε και σε γιατρό, δεν της γράψανε κάποια τίποτα. Λέει θα περάσει, ξέρω εγώ, τίποτα, δεν έγινε. Είδαμε ότι κάνει καλά τους ανθρώπους, αυτοί που δεν νιώθουν καλά, ο Χάρης. Πιστεύω ότι ο Ιησούς Χριστός θα θεραπεύσει την αδερφή μου. Πώς σε λένε? Αυτό την πιάνει κάθε 2 ώρες, κάθε 1 ώρα, κάθε 3 ώρες, αλλά πιο πολύ το βράδυ. Όταν νυχτώνει γίνεται άλλος άνθρωπος. Οι γιατροί από την Κομοτηνή είπανε θα περάσει με τον καιρό, αλλά δεν είδαμε κάποια αλλαγή, όσο πάει και χειροτερεύει. Μετά δεν έχουμε ξαναπάει, πήγαμε σε χότζα όπως σας είπα και δεν έγινε τίποτα. Αμέσως μετά, η οικογένεια της κυρίας Τζεμιλέ την πήρε και την πήγε στο σπίτι για να ξεκουραστεί και να ετοιμαστεί για την επόμενη μέρα που θα λάμβανε προσευχή. Την Κυριακή στις 2 Εβδόμου του 2017, η κυρία Τζεμιλέ ήρθε στην εκκλησία με τη βοήθεια των συγγενών της, αλλά το ακάθαρτο πνεύμα που τη βασάνιζε δεν την άφηνε να μπει μέσα στην εκκλησία, γιατί ήξερε ότι θα αναγκαζόταν να βγει από μέσα της διαμέσου της προσευχής. Έτσι, ο άνθρωπος του Θεού, οδηγούμενος από το Άγιο Πνεύμα, βγήκε έξω στο δρόμο για να αντιμετωπίσει το ακάθαρτο πνεύμα που τη βασάνιζε. Ας δούμε τι συνέβη. Στο όνομα του Ιησού Χριστού σε διατάζω έξω από αυτήν. Έξω! Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω! Άφησε εδώ. Έξω! Το κάτω. Άσε. Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω! Έξω! Έξω!
Είσαι ελεύθερη στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αλληλούια! Τη βλέπετε τώρα τι όμορφη που είναι. Αλληλούια! Αδελφοί μας, δοξάζουμε τον Θεό για τη ζωή σου. Παρακολουθήσαμε ένα βίντεο, αλλά πριν φτάσουμε στην ώρα που έγινε η προσευχή, θα θέλαμε να μας πείτε το όνομά σας, την ηλικία σας και από πού είστε. Το όνομά μου είναι Τζεμιλέ, το επώνυμό μου είναι Μεχμέτ και η ηλικία μου είναι 22. Θα θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια για τη ζωή σας. Σας είδαμε στο βίντεο ότι είχατε πολύ σοβαρό πρόβλημα. Θέλουμε να μας πείτε ό,τι θυμάστε από τη ζωή σας, πότε ξεκίνησε το πρόβλημα, τι εμπειρίες είχατε στο παρελθόν που σας οδήγησαν σε αυτή την κατάσταση που μόλις είδαμε. Θυμάμαι ότι έμενα στη γιαγιά μου, είχα νοικιάσει ένα σπίτι για να είμαι μόνη μου μαζί με τα παιδιά μου, επειδή ο σύζυγός μου είχε πεθάνει σε τροχαίο ατύχημα. Νίκιασα το σπίτι, ήμουνα μόνη μου. Μετά από κάποιο καιρό άρχισε να ανοίγει στα καλά καθούμενα η πόρτα του σπιτιού, του δωματίου που ήμουνα εγώ, ενώ την έκλεινα, αυτή να άνοιγε. Στην αρχή φοβήθηκα 1-2 φορές. Μετά το είχα συνηθίσει, δεν φοβόμουν καθόλου ούτε το σκοτάδι, ούτε τίποτα. Δεν με πείραζε τόσο πολύ, μόνο η μέση μου είχε αρχίσει να πονάει και να φεύγει όλη η δύναμή μου, σιγά σιγά όμως. Μετά από κάποιο καιρό πήγα πάλι κοντά στη γιαγιά μου. Ήμουνα εκεί κοντά της, επειδή είχε πεθάνει και ο παππούς, δεν μπορούσα να την αφήσω μόνη. Άρχισα όμως να χειροτερεύω. Πονούσε πολύ το πόδι μου, δεν μπορούσα να περπατήσω με τα δύο, μόνο με το ένα κουτσένοντας. Και το χέρι μου άρχισε να μην πιάνει σχεδόν. Μετά με πήγαν σε ένα γιατρό, στην Κομοτηνή. Μου είπε ότι θα περάσει, ότι δεν έχεις τίποτα. Με το καιρό, λέει, θα περάσει. Όμως εγώ χειροτέρευα και η γιαγιά μου αναγκάστηκε να με πάει σε ένα χότζα. Ο οποίος χότζας το μόνο που έκανε ήταν ένα φυλαχτό απλό και ένα νερό, διάβασε. Δεν μου έκαναν όμως τίποτα αυτά. Ήπια το νερό, έβαλα το φυλαχτό, χειροτέρεψα πιο πολύ μετά. Ο μπαμπάς μου είναι στην Οριστιάδα, μας πήρε τηλέφωνο και μου είπε να πάω εκεί για να με πάει σε άλλους γιατρούς. Αντί σε γιατρούς όμως, όταν πήγα στην Οριστιάδα εγώ, αυτός με πήγε σε χότζα πάλι. Και όταν πήγαμε σε χότζα, εγώ χειροτέρεψα περισσότερο. Κάθε μέρα και χειροτερεύα. Δεν κατάλαβα να το τι κάνω, το που πάω, το που είμαι, δεν ήθελα κανέναν, τίποτα. Ήθελα να είμαι μόνη μου, έβλεπα περίεργα όνειρα. Ένιωθα ότι κάποιος κοιμόταν μαζί μου κάθε βράδυ, με άγγιζε, όμως δεν φοβόμουν. Μετά πάλι όλο σε χοτζάδες, πάλι χειροτέρευα όσο πήγαινε. Σε αυτό το σημείο θα θέλατε να μας πείτε λίγο περισσότερο από αυτές τις εμπειρίες που είχατε, αυτής της παρουσίας, θα λέγαμε κάποιας δαιμονικής παρουσίας, γιατί είπατε ότι κάθε βράδυ κάποιος ερχόταν, μια παρουσία, κοιμόταν μαζί σας. Για πείτε μας λίγα περισσότερα γι' αυτό. Τι σας συνέβαινε όταν αντιμετωπίζετε αυτό το πρόβλημα? Τα μάτια μου γούρλωναν, δεν ήξερα το τι να κάνω. Ήθελα να φύγω κατευθείαν έξω από το σπίτι. Δεν ήθελα να βλέπω δικούς μου ανθρώπους, γιατί ήθελα αυτός να είναι κοντά μου συνέχεια. Και μόλις ήθελα να φύγω, με έπιαναν 4-5 άτομα, ενώ δεν μπορούσαν να με κρατήσουν. Εννοείται ότι 4-5 άτομα σας κρατούσαν για να μην χτυπιέστε και παρόλα αυτά δεν μπορούσαν να σας κρατήσουν? Όχι, δεν μπορούσαν. Δεν μπορούσαν. Γιατί είχα μια δύναμη που δεν ήταν η δικιά μου δύναμη. Εγώ ήμουνα πολύ αδύναμη. Ως ένας κανονικός άνθρωπος δεν έχει τόσες δυνάμεις ώστε να τα βάλει με 4-5 άτομα και όλοι να είναι άντρες, ενώ εγώ είμαι ακόμα τόσο αδύνατη. Μάλιστα. Και αυτή η δύναμη που ήρθε πάνω σας και σας έκανε να είστε τόσο δυνατοί, σας μιλούσε, σας έλεγε κάτι αυτή η παρουσία, η δαιμονική? Όχι, γιατί το μόνο που έκανε ήταν πήρε όλο το σώμα μου μαζί και με το μυαλό μου. Έπαιζε αυτό συνέχεια. Εγώ ήμουνα σε ένα σκοτάδι από ό,τι θυμάμαι.
Δεν έβλεπα τίποτα, δεν έβλεπα κανέναν. Το σώμα μου ήταν σε άλλα χέρια, όχι με το δικό μου μυαλό. Δηλαδή, μπορεί εσείς να ξυπνούσατε το πρωί, να θέλατε να πάτε κάπου και εκείνη την ώρα να σας πιάσει αυτό το πνεύμα και να σας πει όχι, δεν θα πας εκεί, θα πας εκεί που θέλω εγώ. Και να αρχίσει να σας πηγαίνει σε κάποιο άλλο μέρο. Ναι, κάπως έτσι ήτανε. Έπαιζε με το σώμα μου όπως ήθελε. Εγώ ήμουν αδύναμη, δεν μπορούσα να τα βάλω μαζί του. Και στη συνέχεια όλα γίνονταν χάλια. Όμως ο Χότζας που είχαμε πάει μου είχε πει ότι αυτό έγινε επειδή πάτησα κάποια μάγια που τα κάνανε για να παντρευτώ επειδή ήμουνα μόνη μου και ενώ έγινε το αντίθετο. Έγιναν δηλαδή για να πεθάνω. Και έτσι τα πάτησα εγώ και μόλις τα πάτησα άρχισα να χειροτερεύω και στο τέλος με πήγανε πάλι στην Κομοτηνή, με πήγε ο μπαμπάς, ήρθε η αδερφή μου, με πήρε από εκεί, με έφερε στην Καβάλα στο σπίτι της. Αυτή νόμιζε ότι είμαι φυσιολογική, αλλά δεν ήμουνα, γιατί δεν έτρωγα καθόλου, έτρωγα μόνο παγάκια. Έσπασαν ακόμα και τα δόντια μου τα πιο πολλά. Και μετά έμαθα, γιατί δεν ήξερα, δεν ήμουνα σε κατάσταση να τους πω εγώ να με πάνε κάπου. Αυτοί από μόνοι τους με έφεραν εδώ. Θέλετε να μας πείτε λίγο για την επιθυμία σας να τρώτε τα παγάκια. Αυτό είναι φυσιολογικό? Σας άρεσαν να τρώτε παγάκια? Δεν είναι επειδή μου άρεσαν. Είναι επειδή κι εγώ ήμουνα, σαν να με έκαιγε κάποιος. Δεν μπορούσα να αναπνεύσω αν δεν έτρωγα τα παγάκια. Όταν έβλεπα το φαΐ που το μαγείρευαν, είτε που ήταν σε πιάτο, ήθελα να κάνω εμετό, ενώ δεν μπορούσα να το κάνω κι αυτό. Ακούστε σε τι βαθμό το δαιμόνιο αυτό την ταλαιπωρούσε αυτή την κοπέλα. Να μην θέλει να φάει φυσιολογικό φαγητό και να τρώει παγάκια. Και σαν αποτέλεσμα έσπασε τα δόντια της γιατί μασούσε συνέχεια παγάκια. Μπορείτε να μας πείτε λίγο τι θυμάστε όσον αφορά που είπατε ότι πατήσατε κάποια μάγια. Σε τι μορφή ήταν αυτά τα μάγια και πώς τα πατήσατε και πώς ξαφνικά άλλαξε η ζωή σας εκείνη την στιγμή? Τα μάγια δεν μπορούμε να τα δούμε και να θέλουμε. Αυτά μπορεί να είναι ένα μπουκαλάκι νερό, να το πετάξουν κάτω, να περάσουμε από πάνω τους. Είτε να είναι ένα μικρό σκουπίδι που το πετάνε μπροστά μας και περνάμε από πάνω του. Είτε να μας το δώσουν, να το φάμε ή να το πιούμε. Δεν το βλέπουμε, δεν το καταλαβαίνουμε. Οπότε καταλαβαίνετε τι μας λέει η κοπέλα αυτή. Μας λέει ότι της κάνανε κάποια μάγια και από εκείνη τη στιγμή η ζωή της άλλαξε προς το χειρότερο. Και αναφέρει ότι τα μάγια αυτά δεν είναι κάτι εμφανές που το βλέπεις και καταλαβαίνεις ότι είναι μάγια. Μπορεί να είναι ένα μπουκαλάκι από νερό που βρίσκουμε στον δρόμο, σκουπίδια. Μπορεί να είναι κάποιος να σου φέρει κάτι να φας, μια καραμέλα. Μπορεί να είναι ένα σοκολατάκι. Μπορεί να είναι ένα σάντουιτς, πίτα γύρω, για παράδειγμα. Και να το έχουν πάρει, να το έχουν διαβάσει, αυτοί που θέλουν να σου κάνουν το κακό, και να σου το φέρουν, να σου το προσφέρουν. Ή να το δώσουν σε κάποιο δικό σου άτομο, να σου το προσφέρει, να το φας. Και μόλις το φας, αρχίζει το μαρτύριο που ακούμε εδώ πέρα. Είπατε ότι δεν μπορούσατε να περπατήσετε. Τι συνέβη στο πόδι σας και δεν μπορούσατε να περπατήσετε? Δεν ξέρω, ήταν πολύ αδύναμο το ένα. Μετά όμως όταν άρχισαν να με πηγαίνουν σε Χότζα και τα δύο δεν μπορούσαν να περπατήσω καθόλου, γιατί δεν έπιαναν και τα δύο πόδια μου. Δεν μπορούσα να πατήσω πάνω στα πόδια μου, δεν με κρατούσανε. Αυτό όμως γινότανε συνέχεια. Μια μέρα περπατούσα, μια μέρα όχι. Μισή ώρα περπατούσα, μισή ώρα όχι. Μερικές φορές δεν μπορούσα να μιλήσω καθόλου. Μισή ώρα μιλούσα, μισή ώρα έχανα τη φωνή μου. Δεν μπορούσα να βγάλω καθόλου φωνή. Καμία λέξη. Και αυτό συνέχιζε συνέχεια, όλο και χειροτέρευε. Και κάθε βράδυ δεν μπορούσα να κοιμηθώ καθόλου. Για πόσο καιρό συνεχίστηκε όλη αυτή η κατάσταση? Κράτησε πολύ καιρό. 4 μήνες μόνο όσο ήμουνα στον μπαμπά μου. Και ένα μήνα βάλω και στην αδερφή μου, 5 μήνες περίπου. Το είχα συνέχεια αυτό. Εντάξει, τα μικροπράγματα τα είχα πάθει από εκείνο το σπίτι ακόμα. Απλά δεν μπορούσα να το καταλάβω γιατί ήταν λίγα. Στη συνέχεια, μόλις άρχισαν να διαβάζουν οι χοτζάδες, αντί να τα λύσουν,
τα έκαναν χειρότερα. Δηλαδή, παρόλο που ψάξατε εσείς να βρείτε λύση στο πρόβλημά σας, που σας είπαν ότι σας είχαν κάνει μάγια, αντί να καλυτερεύσει η κατάσταση, έγινε χειρότερη. Ναι. Μάλιστα. Θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια για εκείνο το σπίτι που αναφέρατε ότι ξεκίνησε το πρόβλημα μέσα σε κάποιο σπίτι. Ποιο σπίτι ήταν αυτό και τι ξεκίνησε ακριβώς? Το σπίτι αυτό ήταν στην Κομοτηνή, στον Ύφεστο, εκεί που μένει η γιαγιά μου. Είναι έξω από τον οικισμό. Δεν έχει πολλά άτομα, πολλά σπίτια γύρω του. Έχει, αλλά είναι ακατοίκητα, δεν μένει κανένας. Δεν έμενε τότε που ήμουν εγώ. Δεν είχε και ρεύμα. Ήμουνα και μόνη με τα παιδιά και είχε πολύ σκοτάδι. Μένατε μόνοι σας με τα παιδιά. Τα παιδιά ήταν δικά σας? Τα 2 παιδιά μου ήταν, η κόρη μου και ο γιος μου. Και ήταν πολύ μωρά τότε. Τι ηλικία ήσασταν όταν παντρευτήκατε την πρώτη φορά? Παντρεύτηκα 12 χρονών. Στα 16 έκανα την κόρη μου. Στα 17 το γιο μου. Και μετά έχασα τον άντρα μου φυσικά και έμεινα μόνη με τα παιδιά μου. Και έτσι έφυγα στην Κομοτηνή κοντά στη γιαγιά μου και νίκιασα εκείνο το σπίτι που σας είπα. Οπότε, στα 17-18 χρονών μείνατε χήρα, με 2 παιδιά. Ναι. Ήμουνα χήρα με 2 παιδιά και έτσι όπως νίκιασα και το σπίτι ήμουνα και μόνη μου, άρχισε να ανοίγει η πόρτα, να βλέπω περίεργα πράγματα, όπως μια σκιά, για παράδειγμα, να μπαίνει μέσα στο σπίτι, ενός άντρα μια σκιά, αλλά πρόσωπο δεν έβλεπα. Άρχισα να βλέπω όνειρα, μερικές φορές φοβόμουν, μερικές φορές καθόλου. Οπότε καταλαβαίνετε γιατί μαρτύριο μιλάμε περνούσε αυτή η κοπέλα. Να είναι μόνη με 2 παιδάκια, 18 χρονών κοπέλα, μέσα σε ένα σπίτι και κάθε βράδυ που θέλει να κοιμηθεί, να ξεκουραστεί, να βλέπει την πόρτα της να ανοίγει και να μπαίνει μέσα μια σκιά σε μορφή άντρα. Εσείς τι θα κάνατε αν ήσασταν στη θέση της? Θα λέγατε «Μαμά μου, φάντασμα». Τέτοια ήταν η κατάσταση της κοπέλας αυτής και μιλάμε για μαρτύριο καθημερινό. Αυτό συνέβαινε, φαντάζομαι, κάθε μέρα. Σωστά? Ναι, κάθε μέρα και το βράδυ δεν μ' άφηνε να κοιμηθώ καθόλου. Και όταν έλεγα ότι θα κοιμηθώ, με έπαιρνε ο ύπνος, κατευθείαν ερχόταν κοντά μου και μ' άγγιζε και ξυπνούσα κατευθείαν. Μετά όμως δεν κοιμόμουν για μέρες, για εβδομάδες. Δηλαδή, όταν σας άγγιζε, εσείς νιώθατε στο φυσικό κάποιο άγγιγμα, κάποιο άντρα να σας αγγίζει στο σώμα σας? Ναι, όπως είναι ένα αντρόγυνο, ακριβώς έτσι. Δηλαδή, ερχότανε με σεξουαλικές διαθέσεις απέναντί σας? Ανάλογα, όπως ήθελε. Μερικές φορές έτσι, μερικές φορές αλλιώς. Φανταστείτε δηλαδή, δεν ερχόταν απλά να ανοιγοκλίνει τις πόρτες, ερχόταν να κοιμηθεί και μαζί της. Που αυτό το κάνει ακόμα πιο χειρότερο. Και να μην μπορείς να προστατευτείς, να μην ξέρεις τον τρόπο. Πιστεύω ότι μέσα από αυτό έχουμε να μάθουμε πολλά μαθήματα. Γιατί πολλές φορές όταν λένε ο κόσμος «Α, αυτό το σπίτι είναι στοιχειωμένο», «Α, εδώ πέρα έχει φαντάσματα», και λένε «Τι λες ρε, δεν υπάρχουν φαντάσματα». Υπάρχουν και παραϋπάρχουν. Και τα σπίτια στοιχιώνονται και τα αυτοκίνητα στοιχιώνονται και ό,τι θέλει στοιχιώνεται. Εάν γίνουν μάγια, μόνο ο Ιησούς Χριστός μπορεί να σε σώσει από αυτό. Κανένας άλλος. Το πάτησες, τελείωσες. Το πάτησες και την πάτησες. Πόσοι από εμάς δεν έχουμε κλωτσίσει ένα μπουκαλάκι νερό στο δρόμο? Όλοι μας. Πόσοι από εμάς δεν έχουμε πατήσει ένα σκουπιδάκι στο δρόμο? Όλοι μας. Πόσοι από εμάς δεν έχουμε πατήσει νερό? Πολλές φορές έρχεται κάποιος, χύνει νερό στο δρόμο, πας εσύ, περνάς από πάνω. Εκείνο το νερό που χύθηκε μπορεί να ήταν διαβασμένο. Και όποιος το πατήσει, να αρχίσει να δέχεται επιθέσεις. Και αυτό συνέβη στην κοπέλα αυτή. Συνεχίστε, πείτε μας τι άλλες εμπειρίες είχατε με αυτό το πνεύμα. Δεν ήθελα τα παιδιά μου, τα αγαπημένα μου άτομα δεν τα ήθελα, τα απεχθανόμουν, τους μισούσα όλους, ακόμα και τον ίδιο μου τον εαυτό. Δεν ήθελα να βλέπω κανέναν, ήθελα να είμαι μόνη μου σε ένα δωμάτιο, να μην με ενοχλεί κανένας. Το μόνο που ήθελα ήταν πάγος και μοναξιά. Μετά όμως, όπως σας είπα, όσο χειροτέρευα εγώ, με πήρε η αδερφή μου εκεί στην Καβάλα.
Και έτσι, εντάξει, δεν κοιμόμουν ούτε το μεσημέρι, ούτε το βράδυ. Εβδομάδες έτσι, συνεχόμενα. Τη βδομάδα 2 μέρες, αν κοιμηθώ. Τις υπόλοιπες ήμουνα ξύπνια, συνέχεια. Για ποιο λόγο ήσασταν ξύπνια? Δεν μ' άφηνε να κοιμηθώ. Δηλαδή, κάθε φορά που θέλετε να κοιμηθείτε, ερχότανε και σας τάραζε, σας ξυπνούσε. Ναι, ακριβώς με τάραζε ή δεν μου έκανε τίποτα, απλά έπαιρνε όλο τον ύπνο μου όπως ήτανε. Δεν ίσταζα καθόλου και όλη νύχτα καθόμουνα μόνη μου. Όλοι κοιμόνταν μες στο σπίτι και εγώ καθόμουνα. Αυτό το πνεύμα είχε κάποιο όνομα, προσπάθησε να σας συστηθεί κάποια στιγμή, να σας μιλήσει? Όχι. Ούτε μιλούσε, ούτε τίποτα, ούτε και νοήματα. Το πρόσωπό του δεν το έβλεπα. Το μόνο που έβλεπα ήταν μια σκιά. Αλλά όταν με άγγιζε κανονικά. Το ένιωθα. Δεν προσπάθησε να μου μιλήσει καθόλου, γιατί δεν έβλεπα ούτε το πρόσωπό του. Απλά έκανε ό,τι ήθελε και άγγιζε όπως ήθελε. Και εσείς βρισκόσασταν εγκλωβισμένοι σε αυτή την κατάσταση, χωρίς να μπορείτε να έχετε καμιά βοήθεια από κανέναν. Σωστά? Ναι, σωστά, έτσι ήταν. Από μόνοι σας προσπαθήσατε να πάτε κάπου, να ψάξετε, να βρείτε λύση στο πρόβλημα? Δηλαδή, εκτός από τους γονείς σας που σας πήρανε στους γιατρούς και στο Χότζα, εσείς από μόνοι σας προσπαθήσατε να βρείτε κάπου κάποια λύση? Από την αρχή που άνοιξε την πόρτα, στην αρχή φοβήθηκα, όμως μετά όταν σηκώθηκα εγώ και την έκλεισα, μετά από εκεί όλος ο φόβος έφυγε. Από εκεί και μετά αυτός έκανε ό,τι ήθελε με το μυαλό μου. Δεν μπορούσα να σκεφτώ λογικά εγώ και έτσι δεν μπόρεσα να βοηθήσω τον εαυτό μου καθόλου. Δεν ήταν στο χέρι μου. Δηλαδή, με λίγα λόγια, αυτό που μας λέει η κοπέλα αυτή είναι ότι ήταν ένας άνθρωπος, μια κοπέλα, την βλέπαν όλοι ότι είναι μια κοπέλα, όμορφη, με 2 παιδάκια, όμως δεν ζούσε αυτή μέσα στο σώμα της. Ζούσε κάποιος άλλος, ο οποίος την έλεγχε, το σώμα της, τις πράξεις της, τα λόγια της, τις σκέψεις της, κάθε τι που έλεγε, κάθε τι που έκανε, οπουδήποτε και αν πήγαινε, ήταν το πνεύμα αυτό που την πήγαινε. Και τώρα ρωτάω, βγαίνουμε στη λαϊκή αγορά, να πάμε να κάνουμε τα ψώνια μας. Πάμε στο σούπερ μάρκετ και βλέπουμε κόσμο να περπατάει δεξιά και αριστερά. Πώς ξέρεις ότι αυτοί που περπατάνε εκεί είναι με τη θέλησή τους ή δεν είναι κατηλημμένοι με κάποιο πνεύμα το οποίο τους πηγαίνει από εδώ και από εκεί? Ερώτηση. Ή καλύτερα να το θέσω αλλιώς. Βγαίνουμε βόλτα στα κλαμπ. Τα κλαμπ δεν είναι της μόδας? Τα μπουζούκια. Μπουζούκια έστω. Και πας και χορεύεις ανάμεσα σε αγνώστους. Πώς ξέρεις αυτούς με τους οποίους χορεύεις δεν είναι δαιμόνια οι οποίοι κατοικούν μέσα σε έναν άνθρωπο και χορεύουν μαζί σου εκείνη την ώρα? Πώς ξέρεις? Και πώς ξέρεις αν μετά πας και κοιμηθείς μαζί τους, εάν δεν κοιμήθηκες με δαιμόνιο? Πολλοί από εμάς σήμερα έχουμε κοιμηθεί με πνεύματα, με φαντάσματα, με δαιμόνια και ούτε καν το έχουμε καταλάβει. Αλλά αυτό φαίνεται από τη ζωή μας. Φαίνεται από την κατάστασή μας. Από τότε που ξεκίνησε αυτή η δαιμονική παρουσία στη ζωή της, η κατάστασή της άρχισε να χειροτερεύει. Να χειροτερεύει κάθε μέρα, ώσπου έφτασε στο σημείο να μην ελέγχει τον εαυτό της, να μην ξέρει τι κάνει. Έτσι και πολλοί από εμάς βρισκόμαστε σε μια κατάσταση την οποία δεν την ελέγχουμε εμείς. Μας ελέγχει κάποιος άλλος. Αυτό σημαίνει χρειαζόμαστε απελευθέρωση. Αμήν. Που μόνο ο Ιησούς Χριστός μπορεί να δώσει. Αμήν. Αλληλούια. Συνέχισε. Όπως είπα και πριν, χειροτέρευα, ήμουνα σε αυτή την κατάσταση, όμως η αδερφή μου ήρθε με πήρε από εκεί, από τη γιαγιά μου, γιατί είχα επιστρέψει την ίδια μέρα κιόλας και με πήγε στην Καβάλα. Εκείνοι όμως ήξεραν για εδώ, γιατί το είχαν δει, δεν ξέρω, το είχαν ακούσει, δεν γνωρίζω ακριβώς και αποφάσισαν να με φέρουν εδώ πέρα, γιατί ήξεραν ότι θα γίνω καλά. Το πίστευαν. Ενώ έβλεπαν ότι εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα, προσπάθησαν να με βοηθήσουν, όπως και το πέτυχαν κιόλας. Τώρα είμαι καλύτερα.
θυμάστε πότε ήταν που ήρθατε την πρώτη φορά και έγινε αυτή η προσευχή? Δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά έχω πολύ καιρό σχεδόν. 2 μήνες, νομίζω. Μάλιστα. Δηλαδή, περίπου 2 μήνες πριν είχατε έρθει για πρώτη φορά, χωρίς όμως να γνωρίζετε πού βρίσκεστε. Σωστά? Ναι, σωστά. Χωρίς να ξέρω πού βρίσκομαι, τι κάνω, πού είμαι, με ποιον μιλάω, τι λέω, δεν ήξερα τίποτα. Μήπως θυμάστε να μας πείτε τι συνέβη την ώρα της προσευχής? Θυμάστε τι συνέβη, τι νιώσατε ή από την ώρα που ξυπνήσατε και μετά, τι θυμάστε από εκεί, να μας πείτε κάτι? Από εκεί δεν θυμάμαι πολλά πράγματα, αλλά το μόνο που θυμάμαι όταν άνοιξα τα μάτια μου, ένιωθα σαν να έφυγε ένα πολύ μεγάλο βάρος από πάνω μου, από το στήθος μου, γιατί και εγώ ήταν συνέχεια, γι' αυτό έτρωγα παγάκια άλλωστε. Αλλά όταν άνοιξα τα μάτια μου δεν ήθελα πια πάγο, ήθελα να δω τα παιδιά μου. Η πρώτη κίνηση ήταν αυτή, γιατί μου έλειπαν... Αλληλούια! Ακούσατε τι είπε? Ενώ δεν ήθελε να βλέπει τα παιδιά της, δεν ήθελε να μιλάει σε κανέναν, ήθελε να τρώει παγάκια, ένιωθε μια φωτιά μέσα της, μετά την προσευχή, λέει, μόλις άνοιξε τα μάτια της, συνειδητοποίησε ότι έφυγε αυτή η αίσθηση της φωτιάς που ένιωθε μέσα της, από το στήθος της έφυγε ένα μεγάλο βάρος και το πρώτο πράγμα που σκέφτηκε, τα παιδιά μου, πού είναι τα παιδιά μου, και ήθελε να πάει κοντά τους. Αν αυτό δεν είναι έργο Κυρίου, τότε τι είναι? Συνεχίστε. Έγιναν πάρα πολλές αλλαγές στη ζωή μου από τότε. Ενώ πριν δεν ήθελα να κάνω καμία σχέση, δεν ήθελα να παντρευτώ, δεν σκεφτόμουν αν τα παιδιά μου είχαν μπαμπά ή όχι. Μόλις έγινα καλά, κατευθείαν άνοιξα μια οικογένεια και εγώ τώρα πια έχω σύζυγο, έχω ένα στήριγμα και τα παιδιά μου έχουν έναν υπέροχο μπαμπά. Αμήν. Εκεί που ήταν χήρα με 2 παιδιά 18 χρονών, τώρα ο Θεός της έδωσε ένα σύζυγο, μια συντροφιά, έχει φύγει το πρόβλημα αυτό που ένιωθε και επίσης θέλαμε να ρωτήσουμε με τα παγάκια τι έγινε. Έτρωγα συνέχεια, αλλά μόλις ήρθα εδώ πέρα και τελείωσαν όλα, τώρα δεν τρώω καθόλου, γιατί πονάνε τα ούλα μου. Αμήν. Δώστε ένα δυνατό χειροκρότημα. Είπατε ότι τώρα που αν πάτε να φάτε παγάκια, πονάνε τα ούλα σας, σωστά? Ναι. Πιο μπροστά όταν τα τρώγατε και σπάζαν και τα δόντια, δεν πονούσαν τα ούλα τότε? Δεν ένιωθα τίποτα, γιατί το σώμα μου δεν ήταν δικό μου. Για να νιώθω δεν ένιωθα, δεν καταλάβαινα και να με σκότωναν δεν θα καταλάβαινα τίποτα. Γιατί μερικές φορές το βλέμμα μου γινόταν εφηδίσιο. Ήμουνα ευλίγιστη πάρα πολύ. Αυτά που δεν μπορώ να κάνω τώρα, από ό,τι είδα, τα έκανα τότε. Και έτσι δεν καταλάβαινα, ούτε και πόνουσα καθόλου πουθενά. Δηλαδή, θέλετε να πείτε ότι τότε που ήσασταν κάτω από αυτή την δαιμονική επίρρεια, ήταν σαν να είχατε το σώμα του φιδιού? Κάπως έτσι, ήταν σαν λάστιχο το σώμα μου, δεν καταλάβαινα τίποτα. Δεν πονούσα και να χτυπήσω κάπου, δεν καταλάβαινα ότι πονάω, ότι έσπασε κάτι. Τίποτα δεν καταλάβαινα, δεν ένιωθα. Αλλά μετά την προσευχή? Μετά την προσευχή τώρα και να γρατσουνίσω το χέρι μου πονάω. Αμήν. Αλληλούια. Είπατε ότι μετά την προσευχή συνειδητοποιήσατε ότι πλέον είστε άνθρωπος. Δηλαδή πιο μπροστά δεν αισθανόσασταν άνθρωπος? Όχι. Ούτε ζώο, ούτε φυτό, τίποτα. Γιατί δεν ήμουνα εγώ γι' αυτό το λόγο. Τα μάγια με είχαν καταστρέψει. Γιατί ένιωθα ότι είμαι εγώ κλεισμένη μέσα σε ένα δωμάτιο σκοτεινό, ενώ ο άλλος έκανε ό,τι ήθελε με το σώμα μου. Και δεν ήμουν εγώ για να μπορώ να καταλάβω πράγματα. Δεν μπορούσα να σκεφτώ. Καταλαβαίνετε τώρα πόσοι άνθρωποι βρίσκονται κάτω από τέτοιου είδους δαιμονικές επιρροές. Πόσοι άνθρωποι σήμερα έχουν μαγευτεί, τους έχουν κάνει μάγια με σκοπό να τους καταστρέψουν. Ακούστε, ο σκοπός που τις κάνανε τα μάγια ήταν δήθεν για να παντρευτεί. Αλλά αντί να παντρευτεί, το δαιμόνιο ήθελε να τη σκοτώσει.
Και μόνο όταν έλαβε την προσευχή, την απελευθέρωση, εδώ στον οίκο του Θεού, μόνο τότε κατάλαβε ποια είναι, άρχισε να νιώθει, να αισθάνεται, να καταλαβαίνει πόνο, να αισθάνεται στο σώμα της αν χτυπήσει κάπου και κατάλαβε ότι είναι άνθρωπος και ότι δεν είναι φίδι, δεν είναι κάποιο ζώο, κάποιο τέρας. Δόξα στο Θεό. Εδώ βλέπω μας έχουν φέρει μερικά παγάκια. Θα θέλετε να δοκιμάσετε λίγο να μας πείτε τι νιώθετε. Δεν μπορώ, πονάει. Αχα. Δώστε ένα δυνατό χειροκρότημα. Αυτή είναι μια κοπέλα που έτρωγε κάθε μέρα παγάκια για να ζήσει και δεν ήθελε να φάει φαγητό, δεν ήθελε να δει μπροστά της φαγητό. Τώρα τρώτε φαγητά. Τώρα ναι, τρώω κανονικά. Κοιμάμαι κανονικά. Δεν έχω πρόβλημα με το φαγητό και δεν τρώω παγάκια αντί για φαγητό. Πίνω κανονικό νερό, όχι πάγο. Αμήν. Δόξα στο Θεό. Βλέπουμε εδώ κοντά σας βρίσκεται ο σύζυγος, αν δεν κάνουμε λάθος. Θα θέλετε να συστηθείτε. Σας καλωσορίζουμε στο όνομα του Ιησού Χριστού. Μπορείτε να μας πείτε το όνομά σας, την ηλικία σας και από πού είστε. Με λένε Τζενγκής, είμαι 18 χρονών, μένω Αθήνα. Και ποια είναι η κοπέλα που στέκεται δίπλα σας. Η γυναίκα μου Τζεμιλέ. Και πόσο καιρό έχει τώρα που είστε σαν αντρόγυνο. Έχει 1,5 κοντά 2 μήνες, 1,5. Οπότε όλα αυτά συνέβησαν αφού η αδερφή μας η Τζεμιλέ έλαβε την απελευθέρωσή της και ο Θεός της έστειλε ένα καλό παλικάρι να παντρευτεί και να κάνει τη ζωή της. Γιατί όπως καταλαβαίνουμε 18 χρονών κοπέλα να μείνει χείρα με 2 παιδάκια είναι δύσκολο, δεν μπορεί να μείνει μόνη της και ο Θεός της έφερε αυτό το φοβερό άνοιγμα. Αλληλούια. Θα θέλαμε να μας πείτε μετά από την προσευχή. Είπατε, περπατάτε ωραία. Στέκεστε όμορφα, μπορείτε να τρέξετε. Οι σκέψεις αυτές που ερχόντουσαν στο μυαλό σας να κάνετε πράγματα, σας έρχονται άλλο πια. Τώρα πια όχι. Τότε σκεφτόμουν πώς να αυτοκτονήσω, πώς να φύγω, να μείνω μόνη. Αλλά τώρα τίποτα. Το μόνο που σκέφτομαι είναι να συνεχίσω τη ζωή μου, να είμαι χαρούμενη όπως να κάνω χαρούμενα και τα παιδιά μου, γιατί ταλαιπωρήθηκαν και αυτά με αυτή την ιστορία. Και να συνεχίσω από εκεί, από το 0 για την ακρίβεια, όχι από εκεί που τα άφησα, γιατί τα παλιά είναι στα παλιά και τα καινούργια είναι στα καινούργια. Αμήν. Δοξάζουμε το Θεό για τη ζωή σας και χαιρόμαστε μαζί σας για αυτό το φοβερό θαύμα που έχει γίνει στη ζωή σας και ξέρουμε ότι χωρίς τη βοήθεια του Θεού τώρα η ζωή σας ίσως να είχε φτάσει σε ένα τέλος. Γιατί η κοπέλα είπε ότι το δαιμόνιο αυτό της έλεγε να πάει να αυτοκτονήσει. Πόσοι από εμάς εδώ είχαμε τάσεις αυτοκτονίας. Πολλοί από εμάς. Καταλαβαίνετε τώρα από πού προέρχονται αυτές οι σκέψεις. Τι λέει ο Λόγος του Θεού. Ότι ο διάβολος λέει έρχεται για να κλέψει, για να σκοτώσει και να καταστρέψει. Άρα ποιος είναι αυτός που μας βάζει την σκέψη πήγαινε να αυτοκτονήσεις. Παράτα τον άντρα σου, παράτα τα παιδιά σου, σήκω φύγε. Τρέχα να πας κάπου να μην σε ξέρει κανένας. Πήγαινε κάπου αλλού. Φάε πάγο. Το ένα, το άλλο. Αυτά είναι τα έργα του διαβόλου. Να κλέψει, να σκοτώσει, να καταστρέψει. Το πνεύμα έχει φύγει πια. Δεν με ενοχλεί καθόλου, γιατί δεν έρχεται καθόλου. Με έχει αφήσει ήσυχη, δεν λιποθυμάω. Δεν νιώθω όπως ένιωθα, δεν καίγομαι, δεν... Είμαι πολύ καλύτερα. Ας δώσουμε ένα δυνατό χειροκρότημα για τον Κύριό μας Ιησού Χριστό. Αμήν. Θα θέλαμε επίσης, για χάρη όλων αυτών που παρακολουθούν, να δώσετε μια συμβουλή στο κοινό και όλους αυτούς που σας βλέπουν. Τι έχετε να συμβουλέψετε μέσα από την εμπειρία της ζωής σας. Να προσέχουν, γιατί είναι κάποια πράγματα υπάρχουν που δεν μπορούμε να τα δούμε.
Τα παθαίνουμε χωρίς να καταλάβουμε τίποτα. Να μην ξεχνάνε ποτέ το Θεό ότι υπάρχει και μπορεί να κάνει τα πάντα και ό,τι πρόβλημα έχουν να μην ζητάνε βοήθεια από τους ανθρώπους, αλλά μονάχα από το Θεό. Δώστε ένα δυνατό χειροκρότημα. Αλληλούια. Η αδερφή μας η Τζεμιλέ τα είπε όλα. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Είπε, υπάρχουν πράγματα που δεν βλέπουμε. Δηλαδή, υπάρχει όπως είναι ο ορατός κόσμος, υπάρχει αόρατος κόσμος, που δεν μπορούμε να δούμε. Γι' αυτό, λέει, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Και πώς πρέπει να προσέχουμε, λέει, κάθε φορά που έρθει κάποιο πρόβλημα, λέει, μην τρέχουμε στους ανθρώπους για να βρούμε τη λύση, αλλά να έρθουμε στον Θεό, στον Ιησού Χριστό. Και αυτό είναι, με αυτό ολοκληρώνει ό,τι ήθελε να πει, τα είπε όλα δηλαδή. Αμήν. Δοξάζουμε τον Θεό για τη ζωή σας. Και ύστερα από όλα αυτά που έκανε ο Ιησούς Χριστός για σας, που σας έδωσε μια καινούργια ζωή, μια καινούργια αρχή, μια καλύτερη υγεία, ποια είναι η υπόσχεσή σας για τον Ιησού Χριστό? Θα συνεχίσω τη ζωή μου, θα προσεύχομαι συνέχεια, θα τον ακολουθώ. Αμήν. Και εμείς θα προσευχόμαστε. Και εμείς θα προσευχόμαστε για σας, ο Θεός να σας δίνει τη δύναμη να κάνετε το Λόγο του Θεού οδηγό για τη ζωή σας, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αμήν. Αλληλούια.